Εδώ είμαστε λοιπόν, φίλες και φίλοι. Ακούτε την εκπομπή Βιβλιοθήκες στα FM μέσα από τη συχνότητα του Επικοινωνία 94 FM. Ήρθε η ώρα όμως να καλημερίσουμε και να καλωσορίσουμε το σημερινό μας καλεσμένο, ο οποίος είναι ο κύριος Δημήτριος Λεγάκης, γραφίστας, εκπρόσωπος του Αρχείου Οπτικής Επικοινωνίας Ελλάδος. Κύριε Λεγάκη, καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Καλημέρα και από μένα, κύριε Λεγάκη, να είστε καλά. Ευχαριστούμε που ανταποκριθήκατε στην πρόσκλησή μας. Εγώ ευχαριστώ. Η αφορμή που σας καλέσαμε σήμερα εδώ σχετίζεται με την δημιουργία του εκδοτικού αρχείου τυπογραφίας, γραφιστικής, γραφικών τεχνών και διαφήμισης, που αποτελεί την πρώτη έρευνα της εταιρείας του Αρχείου Οπτικής Επικοινωνίας Ελλάδος. Πριν όμως μπούμε στην ουσία, θα θέλαμε να μας πείτε τι είναι η οπτική επικοινωνία και από ποιους τομείς συγκροτείται. Ναι, ουσιαστικά ο όρος οπτική επικοινωνία χρησιμοποιείται τα τελευταία χρόνια για να προσδιορίσει τον ιδιαίτερο κλάδο των εφαρμοσμένων τεχνών που αφορά την τυπογραφία, τη γραφιστική, τις γραφικές τέχνες και τη διαφήμιση. Πρακτικά αυτό σημαίνει η εφαρμογή, ο σχεδιασμός και η παραγωγή βιβλίων, περιοδικών, εφημερίδων, λογοτύπων, συσκευασιών, αφισών και άλλα. Να μας πείτε και σε συνέχεια τι είναι το Αρχείο Οπτικής Επικοινωνίας Ελλάδας που αποφασίσατε να προχωρήσετε στη δημιουργία του. Ναι, ουσιαστικά το Αρχείο Οπτικής Επικοινωνίας Ελλάδας είναι μια μη κερδοσκοπική εταιρεία που ιδρύθηκε το 2012 με σκοπό την έρευνα και θεωρητική ανάπτυξη γύρω από το ελληνικό design. Η αφορμή στάθηκε το γεγονός ότι τα τελευταία 20 χρόνια παρατηρείται μια τεράστια ανάπτυξη στον χώρο του ελληνικού design. Έχουν βγει πάρα πολλά περιοδικά, αναπτυχθήκαν πάρα πολλές σχολές, δημιουργήθηκαν νέες σχολές, δημιουργήθηκαν βραβεία, επαναδραστηριοποιήθηκε. Υπήρξε μια μεγάλη άνθηση στον χώρο. Ναι, η Ένωση Γραφιστών. Αλλά λίγη σημασία δόθηκε στη θεωρία και στην ιστορική τεκμηρίωση. Οπότε υπήρχε ιστορική ανάγκη για τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου οργάνου που να ασχολείται με αυτά τα θέματα. Οι μορφές και τα είδη της σύγχρονης οπτικής επικοινωνίας, η φωτοδημοσιογραφία, τα ντοκιμαντέρ, η διαφήμιση, όλα αυτά είναι περιεχόμενο του αρχείου αυτού που έχετε συγκροτήσει. Τι περιλαμβάνει ακριβώς από άποψη υλικού το αρχείο σας? Ουσιαστικά η πρώτη έρευνα της εταιρείας, που αποτελεί τη βιβλιογραφία της οπτικής επικοινωνίας, αποτελείται από... Συγγνώμη που σας διακόπτω. Η έρευνα αυτή είναι συνεχής, έτσι, είναι μια διαρκής έρευνα πάνω στο κομμάτι, στον τομέα αυτό του επιστημονικού πεδίου το οποίο αναφερθήκατε. Ναι, είναι συνεχής και θα συνεχίζεται SAE. Αποτελείται επιγραμματικά από την τυπογραφία, με ιδιαίτερες διαιρέσεις όπως ο τυπογραφικός σχεδιασμός, τα δειγματολόγια τυπογραφικών στοιχείων και άλλα παρόμοια. Τη γραφιστική, με διαιρέσεις όπως λευκόματα δημιουργών, βιβλία για και με αφίσες, συλλογές διαφημιστικών καταχωρήσεων κτλ. Τις γραφικές τέχνες, με διαιρέσεις όπως το χαρτί, την εκτύπωση και τη βιβλιοδεσία, και τη θεωρία της διαφήμισης. Τώρα, για τα περιοδικά υπάρχουν δύο επιπλέον τάξεις, το desktop publishing και η υπογραφοποιία. Αναλυτικότερα, για να έχουμε μια συνολική εικόνα από το σύνολο του υλικού, έχουν καταγραφεί μέχρι σήμερα περί των 2.033 βιβλίων, 4.618 τεύχη περιοδικών, 537 άρθρα και 96 βίντεο, σε ένα σύνολο 7.284 λιμάτων. Όλο αυτό το υλικό υπάρχει στην κατοχή μας το 60 με 70%, αλλά φυσικά μη επισκέψιμο προς το παρόν. Να ρωτήσω πώς γεννήθηκε αυτή η ιδέα, δηλαδή αν υπήρξε κάποια συγκεκριμένη αφορμή, πέρα από το γεγονός που μας είπατε κι εσείς ότι υπήρχε ένα κενό, αλλά και να μας πείτε και πού απευθύνεται η βιβλιογραφία και πώς ταξινομήθηκε. Ναι, για την ιστορική ανάγκη της συγκρότησης μιας τέτοιας εργασίας, είπα προηγουμένως, απλώς στο διατάφτα, όπως αναφέρω και στην μπροσούρα που εκδώσαμε, σε σχέση με την ανταπόκριση που θα έχει στον κόσμο η εργασία μας, θα διαπιστώσουμε τελικά, όπως αναφέρω, ότι αν αποτελεί τελικά το προϊόν ανεκπλήρωτων ιστορικών προταγμάτων ή τον υποκειμενικό εκβιασμό μιας ιδεατής αναγκαιότητας, έτσι.
Τώρα, για τον κόσμο στον οποίο απευθύνεται η εργασία. Από τη στιγμή που είναι η βιβλιογραφία, εκ των πραγμάτων απευθύνεται σίγουρα στον κλάδο της αρχαιονομίας και βιβλιοθηκονομίας. Από εκεί και πέρα, στους ιστορικούς και βιβλιολόγους, στους σχεδιαστές και σε όλο τον κόσμο των γραφικών τεχνών και της διαφήμισης. Τους ερευνητές, έτσι, πάνω στο τομέα αυτό. Έχετε κάποια συνεργασία, επειδή μιλάμε για βιβλιογραφία, συγκρότηση βιβλιογραφίας, έχετε κάποια συνεργασία με την Εθνική Βιβλιοθήκη Ελλάδος, που είναι η ναυαρχίδα, ας πούμε, της εθνικής βιβλιογραφίας της χώρας μας? Κοιτάξτε να δείτε, η έρευνα έγινε επισκεπτόμενη πάρα πολλές βιβλιοθήκες. Σίγουρα η Εθνική Βιβλιοθήκη, μιας που έχει το περισσότερο υλικό, εκεί έγινε και το μεγαλύτερο μέρος της έρευνας. Άρα συνεργαστήκατε δηλαδή και είστε σε μια συνεχή, φαντάζομαι, συνεργασία, σε μια επικοινωνία και συνεργασία. Εδώ είμαστε λοιπόν, συνεχίζοντας την κουβέντα μας για την βιβλιογραφία, της τυπογραφίας, της γραφιστικής, των γραφικών τεχνών και της διαφήμισης στην Ελλάδα, μέσα από τη σχετική εκπόνηση της εργασίας από τον κύριο Δημήτρη Λεγάκη και το αρχείο της οπτικής επικοινωνίας. Να έρθω λίγο στα στάδια της βιβλιογραφικής έρευνας, έτσι να μας τα μεταφέρετε, να μας τα περιγράψετε, να μας τα αποτυπώσετε και να σταθούμε μάλλον καλύτερα ποιες ήταν οι δυσκολίες, τα εμπόδια που συναντήσετε στη διάρκεια όλης αυτής της πορείας. Ναι. Η έρευνα διεξήχθη σε 3-4 επίπεδα. Σε πρώτο στάδιο έγινε μια πρώτη ποσοτική έρευνα του υλικού για να διοπιστωθεί αν ο όγκος του υλικού θα επέτρεπε τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου αρχείου. Σε πρώτη φάση λοιπόν μελετήθηκαν οι κατάλογοι της Εθνικής Βιβλιοθήκης, της Γενάδιο Βιβλιοθήκης, της Βιβλιοθήκης της Βουλής και της Ακαδημίας Αθηνών. Σε δεύτερο στάδιο έγινε η καταγραφή των πιθανών πηγών από που θα μπορούσε να αντληθεί όλο αυτό το υλικό, μιας που απαράβατος όρος για τη συγκρότηση της βιβλιογραφίας ήταν η εξαυτοψίας μελέτη όλων των εκδόσεων. Τώρα, σε τρίτο στάδιο, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε, να συγκροτήσουμε τις τάξεις, το ταξινομικό δέντρο της βιβλιογραφίας, έπρεπε να γίνει μια ιστορική έρευνα γύρω από την οπτική επικοινωνία στην Ελλάδα. Μελετήθηκαν τόσο προγράμματα σπουδών, όσο και οι σύγχρονες παραγωγικές σχέσεις, μιας που κανείς θα πρέπει να μελετάει το παρελθόν με όρους του σήμερα πάντα. Τώρα, σε τελευταίο στάδιο... Να σας διακόψω λίγο. Τα προγράμματα σπουδών, η σκοπιμότητα δηλαδή που τα μελετήσατε, ποια ήταν η τελική σκοπιμότητα? Ήταν να μπορέσετε να εμπλουτίσετε αυτά με περιεχόμενο, να αντλήσετε υλικό για το αρχείο σας? Ναι, για να μπορέσουμε να σταχυολογήσουμε καλύτερα τα είδη της οπτικής επικοινωνίας, έπρεπε να δούμε πώς διάφοροι άλλοι φορείς σε άλλους τομείς, στο χώρο της εκπαίδευσης, στα βραβεία, σε οτιδήποτε άλλο, κατηγοριοποιούν αυτή την ειδικότητα. Ποιες τάξεις δημιουργούν. Και πού βρήκατε τα μαθήματα αυτά να είναι, σε τι αναλυτικά προγράμματα σπουδών? Ήταν σε προπτυχιακό, σε δευτεροβάθμιο, σε ΙΕΚ, σε μεταπτυχιακό επίπεδο ή σε όλα τα επίπεδα? Σε όλα τα επίπεδα. Τώρα τέλος, στο τελικό στάδιο έγινε βιβλιοθηκονομική έρευνα, έτσι ώστε να μελετηθούν και να υιοθετηθούν οι βιβλιοθηκονομικές τακτικές που χρειάζεται να ακολουθηθούν για τη συγκρότηση μιας βιβλιογραφίας, και έτσι φτάσαμε να υιοθετήσουμε τους AACR2. Σε τελικό στάδιο βέβαια, το τελικό στάδιο όλων αυτών ήταν πολλές επισκέψεις σε νοσοκομεία από υπερκόπωση. Έτσι. Φαίνεται άλλωστε ότι είναι μια πρωτοβουλία έτσι, που είναι μια πολύχρονη, συστηματική και επίπονη εργασία, αφού στην ουσία μιλάμε για τη δημιουργία ενός αρχείου βιβλίων, περιοδικών, άρθρων, βίντεο, συγκέντρωση εκδόσεων από τους τελευταίους 4 και πλέον αιώνες της ιστορίας μας. Και όλο αυτό σίγουρα προϋποθέτει μία έρευνα με πρόγραμμα, σύστημα, που είναι σίγουρο ότι θα περιέχει και πολύ κόπο, αγωνίες, προβλήματα.
Να κάνω μια ερώτηση. Μέσα από αυτή την επικοινωνία σας που είχατε με τους φορείς που ήρθατε σε επικοινωνία, ποια ήταν η εμπειρία σας, ποια ήταν η αντιμετώπιση, βρήκατε εύκολα το υλικό, αντιμετωπίσατε κάποια προβλήματα σε σχέση και με τους συναδέλφους αν θέλετε, και βέβαια και μια κρίση και όσον αφορά και το αναλυτικό πρόγραμμα, γιατί υποψιάζομαι ότι δεν είναι τόσο διαδεδομένο ο όρος, παρότι ζούμε στην εποχή της διαφήμισης και των γραφιστικών τεχνών γενικότερα. Αυτά δεν ξέρω αν σε ένα αλφα στάδιο εκπαίδευσης είναι διαθέσιμα, ας πούμε, στο κοινό, είτε είναι στο πλαίσιο των αναλυτικών προγραμμάτων. Έκανα πολλές ερωτήσεις μαζί, ας ξεκινήσουμε από τα προβλήματα. Ναι. Όλη αυτή η εμπειρία από τις επισκέψεις σε βιβλιοθήκες, αρχεία, πώς ήτανε? Ναι, κοιτάξτε να δείτε, ένα βασικό πρόβλημα που γεννιέται πριν από αυτή την ερώτηση είναι το ηθικό δίλημμα. Πώς μπορεί τελικά να ξεκινάει να συντάσσει μια βιβλιογραφία ένας βιβλιοθηκονόμος όταν δεν είναι σχετικός επί του θέματος, και από την άλλη μεριά πώς μπορεί κανείς να συντάσει μια βιβλιογραφία όταν είναι ειδικός επί του θέματος αλλά δεν είναι βιβλιοθηκονόμος. Αναφέρεστε στον εαυτό σας? Είστε βιβλιοθηκονόμος? Όχι, δεν είμαι βιβλιοθηκονόμος, γραφίστας είμαι. Αλλά αυτό το ηθικό δίλημμα υπάρχει για όλες τις βιβλιογραφίες, από τις εθνικές, τις μεγάλες, μέχρι και τις ειδικές και τις επιμέρους. Από τη στιγμή που αυτό το θέμα λύνεται πάρα πολύ απλά με μια συνεργασία. Αν δεν είναι εφικτό κάτι τέτοιο, τότε κανείς θα πρέπει να μπει σε άλλες διαδικασίες, σε μια διαδικασία αυτομόρφωσης, σε μια διαδικασία DIY, και σίγουρα με πολύ μεγάλο ηθικό και ιστορικό σεβασμό απέναντι στις άλλες επιστήμες, έτσι. Σίγουρα θέλει πάρα πολύ κόπο και να γίνει κατανοητό ότι αυτό που κάνει αποτελεί εργασία, που είναι παραγωγή έργου, και όχι δουλειά, που είναι δουλεία, έτσι. Τώρα, οι προκλήσεις... προσωπικά θέλω να πω πραγματικά με το χέρι στην καρδιά ότι η πρόκληση για τη σύνταξη αυτής της βιβλιογραφίας ήταν πιο όμορφη, μιας που πήρε τελικά και μορφή, πρόκληση στη ζωή μου, όχι απαραίτητα ωραία, μιας που δεν ήρθε στην ώρα της. Προσωπικά ανακάλυψα ένα ολόκληρο σύμπαν που με βοηθάει να γνωρίζω συνεχώς ερήτιμους ανθρώπους. Ένας θαυμαστός κόσμος ο οποίος για σας ήταν πριν ανεξερεύνητος. Ναι, ακριβώς. Μπήκατε δηλαδή στο κλαμπ μας. Κάπως έτσι, ναι. Είμαστε εδώ, φίλοι ακροατές, στην εκπομπή Βιβλιοθήκες στα FM, και έχουμε σήμερα κοντά μας τον εκλεκτό καλεσμένο κύριο Δημήτρη Λεγάκη. Κύριε Λεγάκη, λέγαμε ότι ήρθατε στο κλαμπ μας, τον κλαμπ των βιβλιοθηκονόμων, παρότι δεν έχετε σπουδάσει βιβλιοθηκονομία, καταφέρετε όμως κάνετε όλο αυτό το σημαντικό εγχείρημα της δημιουργίας του Αρχείου Οπτικής Επικοινωνίας Ελλάδος. Πείτε μας, τι απετέλεσε πρόκληση για σας για να μπορέσετε να προχωρήσετε σε όλη αυτή τη διαδικασία? Νομίζω αυτά που αναφέραμε πριν είχα απαντήσει. Τώρα απλώς θα θέλαμε να μας πείτε όλο αυτό το ταξίδι που κάνατε. Κοιτάξτε να δείτε, η εργασία ξεκίνησε πριν από 15 χρόνια περίπου και ολοκληρώνεται σήμερα. Από όλη την εμπειρία υπάρχουν πάρα πολλά όμορφα πράγματα που μίλησα πριν, αλλά υπάρχουν και κάποια κακό κείμενα. Νομίζω ότι θα πρέπει να μείνουμε σε 3-4 πράγματα. Μια πρώτη διαπίστωση είναι μέσα από την επίσκεψη σε όλες τις βιβλιοθήκες της Ελλάδας, και όχι μόνο σε αυτές που ανέφερα, αλλά ακόμα και στην καταπληκτική βιβλιοθήκη του Πανεπιστήμιου του Ρεθύμνου και σε άλλες βιβλιοθήκες, σε άλλους χώρους. Μια πρώτη διαπίστωση είναι η εξής: τρομερή έλλειψη προσωπικού σε όλα τα επίπεδα. Δεύτερον, κάτι που μου έκανε τρομερή εντύπωση, δεν το γνώριζα. Σπανίως συναντούσα βιβλιοθηκονόμους σε βιβλιοθήκες. Τις περισσότερες φορές βρισκόντουσαν άνθρωποι οι οποίοι ήταν συνήθως εκπαιδευτικοί, μέση εκπαίδευσης, έτσι. Βέβαια και στις δύο περιπτώσεις, είτε βιβλιοθηκονόμοι είτε εκπαιδευτικοί,
είναι λυπηρό το να εργάζονται σε βιβλιοθήκες άνθρωποι όχι με συμβάσεις αόριστου χρόνου, αλλά με εξάμηνες και ετήσιες, και έτσι δεν μπορεί να γίνει σοβαρή δουλειά. Επίσης, όλο αυτό το διάστημα δυστυχώς είχα και την ατυχία να ζήσω από κοντά το κλείσιμο της μοναδικής βιβλιολογικής βιβλιοθήκης στην Ελλάδα που είχαμε στο ΕΚΒ, μετά την απόφαση της Νέας Δημοκρατίας να κλείσει το 2014. Τώρα επιτρέψτε μου να μην προχωρήσω σε άλλα κακό κείμενα, γιατί θα πρέπει να αναφερθώ σε ορισμένα από τα ερευνητικά κέντρα της Ακαδημίας Αθηνών στην Αναγνωστοπούλου κτλ. Ας μείνουμε εδώ. Είναι καταρχήν να πούμε, να σας ευχαριστήσουμε που από αυτό το βήμα είπατε τα πιο σοβαρά προβλήματα που έχουν σήμερα οι βιβλιοθήκες στη χώρα μας, και τα έχουν ακριβώς επειδή δεν υπάρχει σχεδιασμός και δεν υπάρχει πολιτική βούληση. Είμαστε εδώ βέβαια, θα συνεχίσουμε εμείς και ως Ένωση να προσπαθούμε να λύσουμε αυτά τα προβλήματα, και του προσωπικού είναι τα προβλήματα που πραγματικά αντιμετωπίζουμε. Και με αφορμή και την αναφορά σας σε όλα αυτά, να σας πούμε ότι άμεσα έχουμε ζητήσει συνεργασίες από τα αντίστοιχα υπουργεία προκειμένου να θέσουμε όλα αυτά τα προβλήματα και άλλα τόσα βέβαια, αλλά τα πιο σημαντικά νομίζω ότι τα είπατε ήδη και σας ευχαριστούμε που από αυτό το βήμα είπατε τα προβλήματα αυτά. Τα θετικά, είχαμε και κάποια έτσι θετικά μέσα από την επικοινωνία, εκπλήξεις μέσα από την... Δεν περιμένατε όταν ξεκινάγατε όλο αυτό το εγχείρημα? Παρόλες τις δυσκολίες, ας πούμε. Κάτι σας έκανε εντύπωση? Κοιτάξτε να δείτε. Πρακτικά για την έρευνα, οι άνθρωποι που βοήθησαν, δεν θα αναφερθώ ονομαστικά φυσικά, αλλά θα μπορούσαν να ομαδοποιηθούν σε δύο κατηγορίες. Από τη μία αυτοί που είχαν συμβουλευτική βοήθεια, οι οποίοι ήταν βιβλιοθηκονόμοι και ιστορικοί του βιβλίου, όχι όμως σχεδιαστές. Άνθρωποι που βοήθησαν σε παροχή υλικού, οι οποίοι ήταν φίλοι από διάφορους επαγγελματικούς χώρους, κυρίως σχεδιαστές. Αλλά νομίζω, και εδώ θα απαντήσω στην ερώτησή σας, ότι ξέρετε, σε μια τέτοια έρευνα παύλα ταξίδι, κατά τη γνώμη μου πιστεύω ότι αυτοί οι άνθρωποι που συναντάς διάφορους ανθρώπους, και όχι μόνο του χώρου, οι άνθρωποι που αποτελούν πολλές φορές έμπνευση για τη συνέχιση αυτού του ταξιδιού, μπορεί να είναι και άνθρωποι που συναντάς μέσω αυτής της έρευνας, αλλά άνθρωποι αμόρφωτοι, αλλά με υψηλό το αίσθημα της αλληλεγγύης και της ευθύνης. Και έχει πολύ μεγάλη σημασία αυτοί οι άνθρωποι να αποτελούν έμπνευση για σένα, όποτε τυχάνει να τους γνωρίζεις. Έχετε κάποιο τέτοιο παράδειγμα να μας πείτε? Δεν θα μιλήσω ονομαστικά. Επιτρέψτε. Ξέρουμε να γίνει. Okay. Να έρθω τώρα σε μια ερώτηση πρακτικού χαρακτήρα. Πού μπορεί να συμβουλευτεί κανείς αυτή την βιβλιογραφία που έχετε δημιουργήσει, και αν κάποια στιγμή στο μέλλον σκοπεύετε να προχωρήσετε και σε έντυπη έκδοση, κυκλοφορία αυτούσιου του βιβλιογραφικού σώματος που έχετε δημιουργήσει? Ναι. Λοιπόν, την 5η 22 Οκτωβρίου έχουμε τη μεγάλη παρουσίαση αυτής της έρευνας που θα γίνει στη Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών 7 η ώρα το απόγευμα. Θα υπάρχουν κάποιες ομιλίες, θα προλογίσει ο σχεδιαστής Δημήτρης Αρβανίτης, ο τυπογράφος σχεδιαστής Γιώργος Ματιόπουλος και ο βιβλιοθηκονόμος της Ακαδημίας Αθηνών Γιώργος Κατσαμάκης, και επίσης θα φιλοξενηθεί για αυτή την εκδήλωση και μια μικρή έκθεση αφισών με βιβλιοφιλικό περιεχόμενο. Από την επόμενη μέρα της παρουσίασης, όλη η έρευνα θα είναι αναρτημένη στη διαδικτυακή μας διεύθυνση www.archivesofdesign.gr, που ο χρήστης μπορεί κανείς με μια ελάχιστη ετήσια συνδρομή να τη χρησιμοποιήσει. Η διαδικτυακή μορφή που αποκτά η βιβλιογραφία μας δίνει την ευκολία να προσθέτουμε, να διορθώνουμε λάθη και να αναπτύσσεται αυτή η βιβλιογραφία essay. Γνωρίζοντας όμως πάρα πολύ καλά όλοι μας τον εφήμερο χαρακτήρα που έχουν οι διαδικτυακές υπηρεσίες, γίνεται προσπάθεια
να εκδοθεί η βιβλιογραφία και σε έντυπη μορφή. Βέβαια, μια πιλωτική έκδοση που έγινε και η οποία θα βρίσκεται και την Πέμπτη στην εκδήλωση, καλύπτει μια έκθεση 5 τόμων. Αυτό είναι μια δυσκολία που θα δούμε πώς θα τη λύσουμε. Σε κάθε περίπτωση προσπαθούμε να κινηθούμε και προς αυτή την κατεύθυνση. Είναι μια καλλιτεχνική έκδοση. Περιγράψτε λίγο αυτή. Καλλιτεχνική έκδοση. Όχι, κοιτάξτε να δείτε, στον χώρο του design καλλιτεχνικές εκδόσεις ονομάζουμε άλλα πράγματα. Είναι όλη η βιβλιογραφία σε μια έκθεση 5 τόμων. Αλλά είναι πολύ σημαντικό να βγει και να απόκειται στα ράφια των βιβλιοθηκών ως ένα ιστορικό ντοκουμέντο, το οποίο θα μπορεί κανείς να το συμβουλεύεται εσαΐ, μακριά από τους κινδύνους του διαδικτύου. Εδώ είμαστε λοιπόν, έχουμε μπει στα τελευταία λεπτά της εκπομπής μας, με την οποία εγκαινιάζουμε το νέο κύκλο για την περίοδο 2015-2016, βιβλιοθήκες FM, επικοινωνία 94 FM. Κύριε Λεγάκη, κάνετε ειδική αναφορά στην ιστορική πορεία της επιστήμης της βιβλιοθηκονομίας, αλλά και τους ιστορικούς σταθμούς που έχουν σημαδεύσει την ανάπτυξή της. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κατά πόσο συνδέεται με την εφαρμογή βιβλιογραφικών κανόνων, πάντα συγκριτικά με τις μεγάλες εθνικές βιβλιογραφίες. Ναι. Εδώ διορθώστε με κιόλας αν κάνω λάθος. Δυστυχώς η βιβλιοθηκονομία στην Ελλάδα άρχισε να διδάσκεται μόλις μεταπολεμικά. Και από την άλλη η συγκρότηση του συλλογικού σας οργάνου, της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων, συνέπεσε με την επιβολή της ακροδεξιάς κοντικής κυβέρνησης το 1968. Το 1968. Αυτό δεν βοήθησε στην ανάπτυξη της επιστήμης της βιβλιοθηκονομίας στην Ελλάδα, παρόλο που επίδοξοι ερευνητές από την εποχή του Λεγκράν ως τον Φίλιππο Ηλιού και την Πόπη την Πολέμη δεν σταμάτησαν ποτέ να βιβλιογραφούν. Έτσι σε κάθε χώρο, έτσι και στο χώρο της βιβλιοθηκονομίας, ένα μαζικό συλλογικό επαγγελματικό όργανο είναι απαραίτητο για να προάγει και να δίνει τον ηθικό βηματισμό σε όλες τις εργασίες και να δημιουργεί ένα πλαίσιο στο οποίο θα αναπτυχθούν όλες οι βιβλιογραφίες, είτε από βιβλιοθηκονόμους είτε από μη βιβλιοθηκονόμους. Ξέρετε, η ταξινόμηση σε ένα γενικότερο πλαίσιο, σε ένα γενικότερο αρχαιονομικό πλαίσιο, είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την ηθική. Είναι το αόρατο νήμα το οποίο θα συνδέσει όλα τα ξεχωριστά απομονωμένα αντικείμενα. Είναι, να το πούμε και λίγο διαφορετικά, να ελαφρύνουμε και λίγο τη συζήτηση, είναι κάτι σαν τον έρωτα. Όταν κανείς δεν είναι ερωτευμένος, όλα τα στοιχεία στη ζωή του γύρω του είναι απομονωμένα. Ενώ όταν είναι, συνδέονται όλα αυτά τα πράγματα με ένα αόρατο νήμα και όλα τελικά αποκτούν ένα νόημα, έτσι. Αυτό είναι η ταξινομική σύνδεση όλων των στοιχείων. Οπότε θεωρείτε ότι η εφαρμογή βιβλιοθηκονομικών κανόνων σε σχέση με τις μεγάλες εθνικές βιβλιογραφίες δεν είναι κάτι, ας πούμε, τόσο αυστηρά οριοθετημένο? Όχι, αρκεί να υπάρχει ένας σεβασμός, όπως είπα πριν, προς τις επιστήμες και κυρίως προς τον αναγνώστη, βέβαια, έτσι. Δηλαδή η τήρηση επιστημονικών αρχών, προτύπων που συνδέονται με τη σύνταξη μιας βιβλιογραφίας, γιατί έχουμε διαπιστώσει ότι είναι κάτι αυτό το οποίο δεν τηρείται πάντα. Δηλαδή μπορεί να συναντήσουμε και κάποιες βιβλιογραφίες που δεν έχουν στηριχτεί στην τήρηση αυστηρών βιβλιοθηκονομικών κανόνων και προτύπων που υπάρχουν, αλλά μπορεί να ακολουθούν, ας πούμε, μια αλφαβητική σειρά σε σχέση τόσο με συγγραφείς, τόσο με θέματα. Θεωρείται ότι αυτή η τήρηση των κανόνων είναι ακρογωνίως λίθος πάνω στον οποίο μπορεί να δημιουργηθεί ένα αποτέλεσμα επιστημονικά ορθό, αλλά και με σεβασμό για την παραγωγή, για τη δημιουργία μιας βιβλιογραφίας. Σε κάθε περίπτωση πάντως ιστορικά παρατηρούμε το φαινόμενο οι σύγχρονες βιβλιογραφίες να υιοθετούν όλο ένα και περισσότερο τους αγγλοαμερικάνικους κανόνες καταλογογράφησης και
να σέβονται πιο πολύ τα... Νομίζω ότι πέρα από το τυπικό και τους κανόνες, η ουσία είναι η διατήρηση αυτών των πραγμάτων και το τι περιλαμβάνουν, δηλαδή το πώς σίγουρα και οι κανόνες παίζουν ένα σημαντικό ρόλο, αλλά και οι βιογραφίες όπου υπάρχουν είναι ένα σημαντικό σημείο αναφοράς για την πληροφορία την οποία περιέχουν. Είναι πολύ σημαντικά αυτά τα οποία μας είπατε, ακόμα και για το επάγγελμά μας, παρότι όπως είπατε είσαστε νέος στο χώρο, ας πούμε, και κινείστε. Πολύ σημαντικές οι διαπιστώσεις. Ποια είναι τα μελλοντικά σας σχέδια, κύριε Λεκάκη? Εδώ θα απαντήσω επιγραμματικά με 2 λέξεις: ξεκούραση και διακοπές. Τίποτα. Απλώς, αν βρισκόμαστε προς το τέλος, θα ήθελα να προσθέσω ένα προσωπικό σχόλιο. Μιας που αυτή την εκπομπή την έχει υπό την ευθύνη της Ένωσης Ελλήνων Βιβλιοθηκονόμων. Κατανοώ απόλυτα τον πόνο και την κούραση των ανθρώπων που πασχίζουν να διατηρήσουν ένα συλλογικό όργανο και να δημιουργούν και διάφορες εκδηλώσεις, διάφορα πράγματα που να δίνουν το βήμα και την ελευθερία της άποψης, μακριά από λογοκρισίες και όλα αυτά τα πράγματα. Και για να μείνουμε και σε ένα συλλογικό ύφος, κατά τη γνώμη μου θα πρέπει να κλείσουμε έτσι με μια φράση που την είχα σημειώσει κιόλας, που μας έρχεται από το χώρο της διεθνούς γραφιστικής, από το μανιφέστο των Ρώσων φωτουριστών, όπως εκδόθηκε το 1912 υπό τον τίτλο «Χαστούκι στο γούστο του κοινού». Διαβάζουμε τη φράση «να στέκουμε όρθιοι πάνω στο βράχο της λέξης εμείς, μέσα σε μια θάλασσα σφυριγμάτων και αγανάκτησης». Και με αυτή την ευχάριστη αλλά και πολύ συμβολική νότα θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ που... Εγώ σας ευχαριστώ. Που ήρθατε σήμερα κοντά μας και παρουσιάσαμε αυτή την βιβλιογραφία, αυτό το εκδοτικό αρχείο της τυπογραφίας, της γραφιστικής, των γραφικών τεχνών και της διαφήμισης, που στην ουσία αποτελεί την πρώτη έρευνα της εταιρείας από το Αρχείο Οπτικής Επικοινωνίας Ελλάδος. Και ίσως να σας συγχαρούμε για όλη αυτή τη δουλειά που κάνατε, όλο αυτόν τον αγώνα επί σειρά ετών, που είχατε την ευκαιρία, αν και δεν έχετε σπουδάσει βιβλιοθηκονομία, να γνωρίσετε τις βιβλιοθήκες, τους ανθρώπους, όλα αυτά τα αρχεία και κυρίως να τα αποτυπώσετε μέσα από τη δημιουργία αυτής της βιβλιογραφίας και την εκδοτική παραγωγή στους τομείς αυτούς. Ένα πρωτότυπο εγχείρημα. Συγχαρητήρια και από μένα, κύριε Λεκάκη, και θα χαρούμε ιδιαιτέρως αν έχουμε και άλλους τέτοιους, ας πούμε, ανθρώπους που παρισφύγουν στο χώρο μας, ας πούμε, με μια τέτοια δυναμική, ώστε να δημιουργούν τέτοιες υποδομές για τη μελλοντική έρευνα, και αλλά και για τον απλό αναγνώστη. Πριν σας χαιρετήσουμε και για το δοκίμιο που έχετε δημιουργήσει, ένα δοκίμιο που σχετίζεται με την εργασία σας και στο οποίο αποτυπώνετε χρήσιμα πράγματα. Ναι, κοντολογής εκδώσαμε μια μικρή μπροσούρα που αποτελεί ένα δοκίμιο εγχειρίδιο που εξηγεί όλες τις τακτικές, τις βιβλιοθηκονομικές και ταξινομικές τακτικές που ακολουθήθηκαν για τη συγκρότηση του αρχείου. Για σας ενδεχομένως ενδιαφέρον αποτελεί και το εξώφυλλο πολλές φορές που μου κάνουν διάφορες παρατηρήσεις, που αποτελεί τη βιβλιογραφική περιγραφή του ίδιου του βιβλίου. Είναι ένα βιβλίο με ένα βιβλιοθηκονομικό εξώφυλλο. Θα πούμε περισσότερα στην παρουσίαση την Πέμπτη στην Στέγη Γραμμάτων και Τεχνών, όπου εκεί θα παρουσιαστεί αναλυτικά και η βιβλιογραφία και θα υπάρχει προβολή της ταινίας Μικρή Ιστορία του Χαρτιού, αλλά παράλληλα θα λειτουργεί και μια έκθεση αφισών με θέμα την φιλαναγνωσία. Θα υπάρχει βέβαια και το δοκίμιο εγχειρίδιο για όλη αυτή τη δουλειά που έχετε επιτελέσει, στην οποία μπορεί να βρει κανείς χρήσιμα πράγματα, όλη την διαδικασία που έχει να κάνει σχέση με την κατηγοριοποίηση του αρχείου, βασικές αρχές, την ιστορική διαδρομή. Εμείς να σας συγχαρούμε για όλη αυτή τη δουλειά που έχετε κάνει, να σας ευχαριστήσουμε που αυτό το κυριακάτικο πρωινό ήσασταν σήμερα μαζί μας. Εμείς, Χριστίνα, να ανανεώσουμε το ραδιοφωνικό μας ραντεβού για την επόμενη Κυριακή. Σε όλους εσάς να ευχηθούμε μια καλή Κυριακή και μια καλή εβδομάδα. Να είστε καλά, καλή συνέχεια. Γεια σας.